Εδώ στο 30 πόντους έχουμε νομίσματα. Είναι χύμα, είναι ποσότητας μια σκούφτας περίπου, λίγο λιγότερα. Και είναι πάρα πολλά χρόνια μέσα στο χώμα. 30 εκατοστά, παλιά νομίσματα, δραγμές εννοώ. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Θα ξεκινήσω με το Quest H1. Είναι ένα οικονομικό μηχάνημα στα 180 ευρώ, αλλά για την τιμή του, τα χαρακτηριστικά τα οποία δίνει και το βάθος, είναι συγκρίσιμο με ανιχνευτές έως και τριπλάσιας τιμής. Κάνουμε ground balance. Έτοιμο. Είμαστε εδώ. Ακριβώς. Το έχει καθαρά γίνει. Το βλέπω. Και βλέπουμε ότι είναι ήσυχο γενικά στο χώρο. Σκουπίδια δεν έχω αφαιρέσει. Θέλω να είναι όπως είναι στο βουνό. Εδώ έχει κάποιο σκουπίδι, επιφανειακό. Και εδώ είναι ο στόχος. Και εδώ βλέπουμε ότι έχουμε και μεγάλα νούμερα. 8, για παράδειγμα, μου κλειδώνει στο 8. Εδώ είμαστε. Ο φίλος μου ο Κώστας εδώ με έχει αφήσει λίγο στα τυφλά, γιατί αυτό είναι η σημασία του να ψάχνεις να βρεις το στόχο. Δεν θέλουμε το εύκολο, εδώ είναι, βάλε το μηχάνημα, πάμε ψαχτά. Το βλέπετε εδώ, είναι ήσυχο. Εδώ έχω δυνατό σήμα. Και μπορώ να σηκώσω και το δίσκο ψηλότερα. Είμαστε γύρω στους 30 πόντους αέρα τώρα. Θα μας πεις, Κώστα, τι έχουμε εδώ. Εδώ έχουμε στους 70 πόντους. Υπάρχει κομμάτι από κάνιστρο. Είναι περίπου 25 επί 30. Από την εποχή του εμφυλίου. Πολλά χρόνια και αυτό θα μένω. Θεωρώ ότι έχει πολύ καλή απόδοση για το δισκάκι που φοράει. Δηλαδή είναι... Ναι, ανιχνευτής των 180 ευρώ, αλλά είπαμε, ναι. τα βάζει όλα κάτω στην τιμή του. Πραγματικά αυτές τις νορμάλ αποκρύψεις μπορείς να τις πάρεις και με αυτόν τον ανιχνευτή δηλαδή. Σαφώς, σαφώς. Αλλά να τον δυσκολέψουμε λίγο περισσότερο. Βεβαίως. Πάμε. Εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε στο 1 μέτρο 2 κυβότια. Είναι 2 κυβότια της εποχής πάλι εμφυλίου. Με λίγο χαλκό μέσα. Έχουμε χαλκό. Για να το δούμε. Θα το πιάσει. Το θεωρώ, ναι. Για αυτό το δισκάκι δηλαδή. Γιατί σαν... λίγο ρηψοκίνδυνο. Απλά θέλω και εγώ να το δω. Σαν μηχάνημα είναι καλό, αλλά είναι στα ωριά του το 1 μέτρο. Ακριβώς. Για το μέγεθος του κυβωτίου. Στην κατηγορία του, εννοείται. Έχω όμως σταθερό σήμα. Δεξιά-αριστερά. Δείχνει Γιάννη να το αγγίζει. Εδώ έλα. Εδώ είναι. Εκεί είναι, όντως. Κατά την άποψή μου είναι πολύ ικανοποιητικό για την κατηγορία του. Γιατί μιλάμε για 1 μέτρο, έτσι. Εκεί που δυσκολεύονται δίσκοι με μεγάλα ποινία. Πανιχνευτές των 200 ευρώ, ούτε 50 πόντους δεν θα πάνε. Ακριβώς. Αυτό ακριβώς. Προχωράμε. Στο ίδιο σημείο συνεχίζω με το Quest Q35, στο οποίο έχω κλειδώσει το παλμικό χωρίς κίνηση πρόγραμμα. Εδώ δεν χρειαζόμαστε απόλυτα γρήγορη κίνηση για να χτυπάει. Μπορούμε να μείνουμε και ακίνητοι αν το θέλουμε. Εδώ είναι ο στόχος μας. Φεύγουμε, ερχόμαστε πάλι. Στο χωρίς κίνηση, φίλε Κώστα, ο ανιχνευτής είναι ήσυχος, δεν είχε αυτά τα σπαστά χτυπήματα. Δεν έχουμε παρεμβολές. Μπορεί να μείνει και ακούνητο επάνω από το στόχο. Και μιλάμε για τον ανιχνευτή 360 ευρώ,
ο οποίος είναι ο μόνος που δίνει χωρίς κίνηση πρόγραμμα. Εδώ είναι ο στόχος. Και μπορώ να καταλάβω ότι έχει μεγάλη επιφάνεια, έτσι. Ήσυχο. Ερχόμαστε πάλι. Θέλω να το δούμε, ναι, Γιάννη, για πες. Αρχίζει. Συνεχίζει. Και τελειώνει. Μπορώ να καταλάβω το επιφανειακό σκουπιδάκι. Αυτό εδώ. Ναι. Είναι πιο απότομο. Είναι κάτι μικρό, Τόσο ήχος, ναι. επιφανειακό. Έχει το στόχο κανονικά. Quest Q35. Quest Q35 στους 70 πόντους, κομμάτι από αντάρτικο κάνιστρο. Και είμαστε στο πρόγραμμα το χωρίς κίνηση. Πρόγραμμα static. Για να τα ακούσουμε. Ήσυχο εντελώς. Εδώ είμαστε. Ερχόμαστε. Βλέπετε πόσο ήσυχο είναι ένα μηχάνημα στο στατικό πρόγραμμα. Τώρα θα προσπαθήσω να χτυπήσω αυτό το στόχο με πρόγραμμα κίνησης. Φεύγουμε από το static και βάζουμε το πρόγραμμα Gold 2. Κάνουμε ρύθμιση εδάφους. Για να δούμε τι θα έχουμε τώρα. Θέλουμε κίνηση. Το έχουμε και με την κίνηση, αλλά θα προτιμούσα όσοι πάνε για τις αποκρύψεις να επιλέγουν το στατικό πρόγραμμα, γιατί είναι πολύ πιο ήσυχο. Το πρόγραμμα της κίνησης είναι καλό για νομίσματα και πιο επιφανειακούς στόχους. Όπως αυτόν εδώ. Εδώ, Γιάννη, θέλω να κάνεις έρευνα στα 2 τετραγωνικά. Ωραία. Έχουμε στους 40 πόντους ευγενές. Είναι μικρή ποσότητα και είναι πάρα πολλά χρόνια. Εντάξει. Θεωρώ ότι θα έχει και πατίνα ακόμα απάνω. Ωραία. Θα κάνουμε μια ρύθμιση εδάφους εδώ. Στο πρόγραμμα Gold 2 με Quest Q35. Αυτό το πρόγραμμα που ρυθμίζουμε για τους πελάτες μας είναι. Εδώ είμαστε. Μάλιστα, ναι. Είναι και ενδείξεις του ευγενές. Πολύ ωραία. Και είναι ήσυχο γενικότερα. Ωραία. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε τη σημερινή δοκιμή μας με το Expideus 2. Πρόκειται να χτυπήσουμε στόχους πάνω στο τροποποιημένο πρόγραμμα 16, το οποίο περνάμε σε όλους τους πελάτες της αντιπροσωπείας μας. Ένα πρόγραμμα το οποίο είναι ικανό για έρευνα μεγάλων αντικειμένων, φυσικά σε βάθος. Ξεκινάμε λοιπόν. Θα κάνουμε ένα ground balance εδώ. Είμαστε έτοιμοι και θα χτυπήσουμε αυτόν τον στόχο επάνω στην έρευνα. Πολύ σημαντικό, ναι. Θέλω να πειράξω λίγο και το γενικό, γιατί με τη νέα την αναβάθμιση μας δίνει κάποια πλεονεκτήματα και το δοκιμαστήριο σου εδώ, φίλε Κώστα, είναι χρήσιμο στο να βγάλουμε συμπεράσματα τα οποία θα τα εκμεταλλευτούμε. Οπότε ο στόχος είναι εδώ. Τον έχω και με αέρα γύρω στους 30 πόντους. Ο στόχος είναι πρόσφατα θαμμένος αυτός. 1 χρόνο. Για πες μας τι έχεις βάλει εδώ. Γιάννη, είναι η κατάρα των ερευνητών ο στόχος αυτός. Είναι ένα μικρό κυβότιο πάλι από τον εμφύλιο, ο οποίος είναι ντυμένος με καουτσούκ. Είναι ένας δύσκολος στόχος,
Ένα χρόνο είναι θαμμένο μέσα. Αρκετά μηχανάκια που έχουν έρθει, έχουμε πρόβλημα εδώ. Δεν το πιάνουν. Ναι, έχουμε πρόβλημα, δεν το εντοπίζουμε. Ωραία. Εγώ θα πάω στο πρόγραμμα 1 γενικό και θα κάνω κάποιες διορθώσεις για έρευνα μεγάλων αντικειμένων. Πρώτα απ' όλα μπαίνω στο μενού και την ευαισθησία την έχω στο 95, τη συχνότητα την πήγαμε στο 14, δουλεύουμε πάλι σε multi, πολλές συχνότητες, και την ταχύτητα θα την πάμε στο 0. Με αυτήν εδώ την κατάσταση θέλω να ακούσουμε πόσο ήσυχο, αν είναι πιο ήσυχο στον περιβάλλοντα χώρο και αν το χτύπημα είναι πιο διαυγές. Οπότε γενικό πρόγραμμα με 3 αλλαγές, το ακούμε πολύ ήσυχο. Είναι πολύ βασικό. Εδώ έχουμε καλό χτύπημα. Γιάννη, βγες και λίγο εκτός στόχου, θέλω να το δούμε λίγο. Ξεκάθαρα. Τώρα σε ένα στόχο ο οποίος είναι στο 1 μέτρο, είναι πρόσφατα θαμμένος, δεν έχει γιώσει γιατί είναι τυλιγμένος με καουτσούκ. Έχουμε αυτό το χτύπημα, αλλά η XP στη νέα την αναβάθμιση μας έχει δώσει τη δυνατότητα να ξεκλειδώσουμε το σιγαστήρα. Μπαίνω στο μενού. Ο σιγαστήρας μπορεί να πάει και στα μείον τώρα. Αν για παράδειγμα δουλέψω το σιγαστήρα στο μείον 3, πόσο καλύτερο χτύπημα θα έχουμε. Αυτό το συμπέρασμα θέλω να βγάλω εδώ. Νομίζω ότι είναι καλύτερα, ναι. Είναι καλύτερο. Είναι βελτιωμένο, ναι. Έχει καλύτερο χτύπημα. Σε αυτήν εδώ την κατάσταση λοιπόν που το έχουμε φέρει, κατά πόσο κάποια μικρά σκουπιδάκια όπως σίδηρος, όπως φυσίγγια, συνεχίζουν να αναγνωρίζονται σωστά. Δηλαδή, αυτό το σιδερένιο αντικείμενο για παράδειγμα. Και αυτό το φυσίγγι εδώ, όπως ξέρεις, πολλοί ανιχνευτές το πετάνε σαν ευγενές μέταλλο. Όντως. Λοιπόν, αυτά τα δύο με το σιγαστήρα στο μείον 3, να δούμε ότι συνεχίζουμε να τα βλέπουμε σαν άχρηστα, έτσι. Είναι άχρηστο. Μου το δείχνει σαν σίδερο. Έτσι, να φύγουμε λίγο πιο μακριά ακόμα. Ακούω τις μπάσες νότες. Ενώ εδώ στο στόχο έχω ψηλό τόνο. Πιο ψηλό και βαθύς. Ακριβώς. Και εδώ έχω μπάσο τόνο. Εάν μπούμε και το σιγαστήρα τον πάμε παράδειγμα στο 0 ή στο συν 2, πόσο πιο καλύτερη αναγνώριση σιδήρου έχουμε. Έχουμε καλύτερη. Απόλυτα. Αλλά τουλάχιστον το συμπέρασμα βγήκε ότι αν το μέρος είναι καθαρό, μειώνω το σιγαστήρα, κάνω πιο ευαίσθητο το μηχάνημα στο σίδερο γενικότερα, αλλά κερδίζω και καλύτερο βάθος. Σήμερα μαζί μου έχω και ένα χρυσό δαχτυλιδάκι, είναι πολύ λεπτό, πολύ ελαφρύ, στο 1 γραμμάριο. Θέλουμε να παίξουμε με το σιγαστήρα. Η XP μας λέει ότι εκτός από καλύτερο βάθος, σε στόχους που είναι κρυμμένοι οριακά, θα μας δώσει και καλύτερη αναγνώριση αυτών των μικρών στόχων σε περιοχές που έχουμε πολύ σιδηρομετάλλευμα ή πολλά σκουπίδια. Γι' αυτό το λόγο θα παίξω και με 2 σφυρίρατα καρφιά, τα οποία θα τα βάλω δίπλα ή πάνω του. Να το δούμε, να το ακούσουμε πρώτα όπως έχει, μόνο του. Να βάλουμε το σφυρίρατο καρφί πάνω του. Εδώ το τοποθετώ, να δούμε ποια διαφορά έχουμε. Έχουμε και κάποιες μπάσες, χαμηλές νότες. Τώρα θα μπω στο μενού, κατεβάζω το σιγαστήρα στο μείον 3 και τι αποτέλεσμα έχουμε.
Έχουμε πιο ξεκάθαρο χτύπημα. Και ένα δεύτερο καρφάκι εδώ. Με σιγαστήρα στο -3. Και αν το σιγαστήρα τον επαναφέρω στο εργοστασιακό επίπεδο που είχαμε μέχρι πρότινος, με το παλιό λογισμικό, ακούστε το. Οπότε, το συμπέρασμά μας σε αυτές τις περιοχές τις οποίες έχετε επισκεφθεί, μπορείτε να κατεβάσετε το σιγαστήρα χαμηλότερα ως το -3 και να βγάλετε κάποιους κρυμμένους στόχους κάτω από σκουριές. Φυσικά ο ιδανικός δίσκος για έρευνα των μικρών αντικειμένων δεν είναι ο μεγάλος που έχω εδώ. Ο μεγάλος είναι καλύτερος για μεγαλύτερα μεγέθη, αλλά δείχνουμε με πιο μεγάλη έμφαση αυτό το παράδειγμα. Ότι ακόμα και με το μεγάλο δίσκο καλυτερεύει η αναγνώριση των μικρών στόχων μέσα στα σκουπίδια. Προτιμότερος θα ήταν ένας δίσκος 22-28 εκατοστών ή το HF2, ακόμα καλύτερα το νέο ποινίο υψηλών συχνοτήτων για τον Deus 2. Στο γενικό πρόγραμμα, σιγαστήρας 0, ευαισθησία στο 90, συχνότητα 40, για να έχουμε και τους μικρούς στόχους μέσα, και ταχύτητα 0. Και ξεκινάμε την έρευνά μας. Εδώ έχουμε έναν στόχο, στο 51. Το μηχάνημα είναι ήσυχο παντού. Και εδώ έχω έναν άλλον στόχο, ο οποίος καρφώνει 84 κόστα και μου το δίνει και με πολύ αέρα. Αυτός είναι ο στόχος μας, Γιάννη. Στην ουσία έχουμε δύο. Έχουμε ένα νόμισμα όσο είναι το νύχι μας, στα 30 εκατοστά, εκεί που είσαι τώρα. Και έχουμε και ένα σκουπίδι μισό μέτρο πίσω. Εδώ είναι. Έχουμε ξεκάθαρη αναγνώριση στα νούμερα. Έχουμε πολύ σταθερή αναγνώριση. Μου το δίνει και πολύ ψηλότερα. Να δοκιμάσω τη δύναμη του σιγαστήρα. Ναι. Αν τον κατεβάσουμε στο -3 θα μας δώσει κάποιο αέρα. Μπορώ να πω καλύτερα. Ναι. Πιο έντονο. Πιο έντονο. Τέλεια. Φαίνεται καλό το νόμισμα αυτό. Θα το σκάψουμε να το πάρουμε.